Πλάνα μπίλι φτάνει. Ωραία για φαγητό, γιατί θα συνεχίσουμε. Εντάξει, σταμάτα. Πάμε μέσα. Ήρθε η ώρα να φάμε. Λοιπόν, λοιπόν ναι, είπα να σταματήσει τα πλάνα. Δηλαδή, τραβά εκεί πέρα και εγώ μιλάω στην κάμερα. Είπα να φάμε λίγο. Τραβά όλα, ε. Λες και είμαστε τίποτα extreme. Γιατί το όνομά σου? Ελλάδα. Ελλάδα? Όχι, ρε παιδιά. Κι άλλη Ελλάδα. Ξέρω ακόμα μία Ελλάδα δικηγόρο. Ελλάδα το όνομα. Το δικό σου το όνομα? Πελαγία και. Όλγα. Ωραία, μάτια είσαι, Όλγα. Λοιπόν, Ελλάδα, παιδιά, πω. Ελλάδα. Πώς λέει τη γυναίκα σου, Ελλάδα. Όχι που μένεις, τη γυναίκα σου πώς λένε. Ελλάδα. Λοιπόν, Ελλάδα μου. Πεινάς εσύ, καημένα. Το βλέπω, πεινάς, Βασίλη. Ναι, λοιπόν, πες μου τι έχεις, γιατί κατά κύριο λόγο αυτό είναι ο κοτόπουλο, τι άλλο έχεις? Σουβλάκι, χοιρινό, κοντό σουβλάκι, σνίτσερ, κοτόπουλο, κοτόγυρο, χοιρινό γύρο, είναι όλα εντόπια δικά μας. Μάλιστα. Α, καλό αυτό. Δεν είναι κατασμένο τίποτα. Κάτι γιατί η Ελλάδα μου τώρα, επειδή πολλοί μας το λένε αυτό, ξέρετε, το ντόπια δικά μας το ακούω πολλές φορές. Δηλαδή, το ντόπια δικά σας σημαίνει πως έχετε δικό σας κρεοπολείο ή κάτι παρόμοιο. Έχουμε το δικό μας κρεοπολείο. Έχει ο Κυρουσιάης το Πεθερότ, ο Κυρουσιάης ο Καλιάς, μάλιστα. Και μας φέρνει όλα τα φρέσκα κρέατα που καίει. Που σημαίνει ότι πετύχαμε διάνοια που θα φάμε. Λοιπόν, άκου, θέλω εγώ τώρα. Ναι, πήγα. Θέλω κοτόγυρο σε πίτα. Πρέπει να σχεδιάζω είμαι. Κοτόγυρο σε πίτα με ντομάτα και πατάτες. Μάλιστα. Τι θες, θα θες μετά εσύ. Μετά εσύ θα φας. Δεν προσέγγινες, δεν προσέγγινες. Δεν μου λες λίγο. Ο κοτόγυρος μέσα είναι ελαφρύς. Α, μάλιστα. Βρήκα μια δίαιτα, ξέρεις αυτό το σώμα που έχω. Μη γελάς, γιατί γελάς το σώμα, γελάς. Πρέπει να διατηρηθεί. Λοιπόν, ωραία, λοιπόν, βάζουμε τώρα. Λοιπόν, εντάξει. Δεν είναι μόνο τα βένες, παιδιά. Στο πάπε αυτή τη διάμερα. Τι έπεσε κάτω, έπεσε κάτι κάτω. Τι αυτό εδώ πέρα, τι πες μου. Μίλα ελεύθερα. Λοιπόν, δεν είναι μόνο η ταβέρνες, είναι και τα snack bar. Και πετύχαμε στο Stank Bar Καγιάς, γιατί λέω Καγιάς, γιατί ο κύριος Καγιάς είναι ακετάγνωστος για πολλά που έχει κάνει στην περιοχή και όχι μόνο. Και πραγματικά είναι σημαντικό να δείτε καθαρό ποιοτικό κρέας, όταν και ο ίδιος έχει το θέμα του κρέατος. Δηλαδή, κρεοπολείο, από ό,τι μας είπε η κυρία Ελλάδα, έχει ο πεθερός του και έτσι λοιπόν τα κρέατα ξέρει πάρα πολύ καλά. Τρώμε για λίγο εδώ πέρα. Σε λίγο θα συνεχίσουμε την πόδα μας στην κεραμωτή. Μας αρέσει πάρα πολύ η κεραμωτή και μας αρέσει και το καλό φαγητό. Ελλάδα πάμε. Ναι. Αυτό θα το όνομα ξεχνιέται ποτέ. Λοιπόν, Ελλάδα μου, ευχαριστώ πάρα πολύ. Πάω έξω να φάω. Λοιπόν, πάμε προς τα έξω. Πώς σου φαίνεται? Είναι σημαντικό, το ξαναλέω, να ξέρετε πραγματικά τη σήμερα ημέρα και ιδίως το κρέας τι τρώτε. Να προτιμάτε πάντα μέρη το οποίο ξέρετε πολύ καλά το κρέας που προέρχεται. Και στην κεραμωτή ο κύριος Καγιάς το κρέας και ξέρει που προέρχεται, μια και ειδικό του κρέας από κρεοπολείο. Και φυσικά πάντα μα πάντα, όπως βλέπετε και εσείς το χώρο, είναι εκπληκτικός. Καθαρός χώρος, σημαντικό παιδιά και το κρέας. Λοιπόν, πάμε έξω να αλλάξουμε στην κεραμωτή εδώ πέρα, την θέα να έχουμε να φάμε κιόλας και σε λίγο συνεχίζουμε. Σε λένε? Ταξιαρχία. Λύσε μια απορία, ταξιαρχία. Ταξιαρχία λένε εσένα. Μέσα υπάρχει μια κοπέλα που τη λένε Ελλάδα. Ναι. Υπάρχει κάποιο άλλο παράξενο όνομα? Έχει αδερφό, αδερφή? Όχι. Μοναχοκόρη δηλαδή είναι. Μοναχοκόρη, ναι. Ταξιαρχία, συγγνώμη λίγο. Είναι ταγμένη στον Άγιο Ταξιαρχία. Α, μάλιστα. Του δώσαμε το όνομά του. Για να μάλιστα. Το προστατεύει. Δεν μου λες ταξιαρχία, τι τάξη πηγαίνει? Τρίτη. Α, τώρα όμως όλα αλήθειες, εντάξει, αλήθειες μόνο. Αλήθειες. Δεν μου λες λίγο, καλή μαθήτρια είσαι? Ναι. Είσαι καλή μαθήτρια. Τι σε αρέσει να κάνεις, με τι, ποιο είναι το χόμπι σου? Μπάλα. Μπάλα, πάπα, περίμενε. Γυναίκα και μπάλα λίγο δύσκολο, μήπως πει το μπαμπάς, έχεις με μπάλα?
Δηλαδή παίζει μπαλά. Όχι, θα γραφτώ. Θα γραφτεί. Την έχει δοκιμάσει, είναι καλή. Ταλέντο. Ό,τι από μόνη τη. Γιατί μην έχουμε γυναικείες ομάδες κανονικά πρωτάθλημα. Εκεί πάει το ποδόσφαιρο. Τόσο αιώνα θα είναι τη γυναίκα. Μήπως γίνει όμως μια μίξη άντρες με γυναίκες μαζί. Όχι, να μην τον μπερδέψουμε έτσι. Να μην τον μπερδέψουμε. Το βλέπω ότι τόσο αιώνα το ποδόσφαιρο θα περάσει στα χέρια των γυναικών. Ναι, ε. Άλλοι χαίρετε που έχει πέσει. Χαίρετε.